Έχω κάνει πάρα πολλές δραστηριότητες με αυτή την ομάδα, αλλά αυτές που αρχίζουν με καράβι είναι το κάτι άλλο. Έτσι, για άλλη μια φορά, το πειρατικό των Varadero Cretan Maniacs με την πολύτιμη βοήθεια της Anek Lines αναχωρεί για την Αθήνα για ένα διήμερο αγάπης και προσφοράς. Φτάνουμε στον Πειραιά και όπως κάθε φορά που ανεβαίνουμε στην Αθήνα, έτσι και αυτή τη φορά, έξω από το καράβι μας περίμεναν τα αδέρφια μας από το Hellas Transalp Club. Ας το πάμε. Καλώς ήρθες. Τι κάνεις? Εγώ είμαι καλά. Το βλόγερ εδώ. Πού είναι τα παιδιά? Κι αλλού είναι αυτό το μηχανάκι, δεν το έχω ξαναδεί. Έτσι δεν το έχω ξαναδεί. Κάτι είναι. Τι κάνετε παιδιά? Πανέλα μου, τι κάνεις? Καλές σας. Τι κάνεις? Μετά από τις απαραίτητες αγκαλιές και χαιρετούρες, αναχωρούμε για ένα κοντινό καφέ για να πιούμε το καφεδάκι μας και να τα πούμε λίγο με τα αδέρφια μας που έχουμε καιρό να τους δούμε. Ήπιαμε τον καφέ μας και ήρθε η ώρα να αρχίσουμε. Το πρόγραμμα το ξέραμε από πριν, το είχαν βγάλει τα παιδιά από το Hellas Transalp Club και ήμασταν όλοι μας πολύ ενθουσιασμένοι.
Πρώτη στάση στο θωρηκτό Αβέροφ, όπου είχαμε μια εξαιρετική ξενάγηση. Δεν έχω να σας δείξω πλάνα από μέσα γιατί απαγορεύεται, αλλά μπορώ να σας πω με σιγουριά πως ήταν μια πολύ ωραία εμπειρία και πως αξίζει μια επίσκεψη. Αφήνουμε το κέντρο και ανεβαίνουμε στην Πάρνηθα, όπου θα κάνουμε την επόμενη μας στάση στο ορειβατικό καταφύγιο Μπάφη.
Μωρέ, άμα! Ό,τι βλέπει περισσότερη πήρα. Και βάσει πλούσιες, ναι. Τα μαγιό. Γεια σου αγαπημένε μου. Αγαπημένε μου. Πρέπει να σε έχω δει σε τηλεόραση εσένα. Στο YouTube πρέπει να σε έχω δει. Ψάχνω το Μαυρογιάννη. Γεια σου Βαγγέλη. Γεια σου Βάγκο, πάτα τους. Γεια σου Βαγγέλη. Γεια σας παιδιά, γεια σας. Πατάω, Αφού κάτσαμε αρκετά στο καταφύγιο, αναχωρούμε για τον επόμενό μας προορισμό, τη λίμνη Μπελέτσι, όπου εκτός από 4 άτομα, κανείς άλλος δεν ήξερε τι επρόκειτο να συμβεί. Παιδιά, ελάτε γιατί θέλει κάτι να πει ο Αλέξανδρος. Για να μαζευτούμε. Λοιπόν, λέω ότι ήθιστε σε διάφορες εκδηλώσεις του Συλλόγου να έχουμε ευχάριστα γεγονότα. Είτε είναι φουρού, είτε είναι κάποια εκδρομή, είτε είναι οτιδήποτε. Και σήμερα με την ευκαιρία που ήρθαμε τα αδέρφια από Κρήτη, έχουμε άλλο ένα ευχάριστο γεγονός. Ποιο είναι αυτό? Ναι, έλα, εντάξει. Κατάφερα και πέρα μηχανή. Τώρα, φρέσκια. Μου είχε πει πως δεν το έχω πει δημόσια. Της το λέω.
Χάρη στην ομάδα τη γνώρισα, η ατάκα ήταν να γίνει το backpack μου. Άρα. Γιώργο και Κατερίνα, σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτό το ναι μαζί μας. Εύχομαι να είναι η αρχή μιας διαδρομής ακόμα πιο όμορφης. Και μετά από όλα αυτά ήρθε η ώρα του φαγητού. Να χαλαρώσουμε λίγο, γιατί πιο μετά το απόγευμα είχαμε να κάνουμε κάτι πολύ σημαντικό σαν ομάδα. Να επισκεφτούμε τη στέγη Θηλαίων, ένα ίδρυμα που φιλοξενεί παιδιά, που ενώ τα παιδιά πάνε εκεί με απόφαση εισαγγελέα, δεν στηρίζεται από το κράτος, αλλά από ανθρώπους που προσφέρουν από την καρδιά τους. Εθελοντές, δωρητές και όσους δεν ξεχνούν ότι η αγάπη δεν είναι πολυτέλεια, αλλά ανάγκη. Έτσι και εμείς πήγαμε εκεί, όχι απλά για να δώσουμε, αλλά για να ακούσουμε, να μοιραστούμε και να γελάσουμε. Γιατί κάθε χαμόγελο που χαρίζεται αξίζει περισσότερο από οτιδήποτε. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω τους ανθρώπους του Ιδρύματος και τα αδέρφια μας από το Ελλάς Transalp Club για την αξέχαστη βραδιά που είχαμε με τα παιδιά.